παιδιά, είμαι η Κική και σήμερα θα φτιάξουμε φαγητό για να το δώσουμε στις γατούλες. Ωραία, τώρα θα βάλω μέσα, τι είναι αυτό, τυρί γκούντα νουνού. Μετά αυτό είναι κάτι, δεν ξέρω, πού είναι, ναι, τυρί γκούντα νουνού, το ίδιο, δεν θα βάλω, θα βάλω και τα δύο. Αυτό είναι μπριζόλα χοιρινή και αυτό είναι σαλάμι αέρος, δεν σας τα έδειξα, αλλά ναι, τέλος πάντων. Ωραία, μισό να το φτιάξω, 1, 2, 3. Να το, τα έχω ετοιμάσει και πάμε να ταΐσουμε τις γάτες. Μισό για να σας πάω κατευθείαν στον δρόμο. Ναι, θα πάμε κατευθείαν στον δρόμο, θα το σταματήσω για να μην κάνει πάρα πολύ ώρα το βίντεο και ναι. Ωραία παιδιά, βγήκα από το δρόμο και να το φαΐ για τις γάτες και πάμε να τις θέσουμε. Μία είναι εκεί. Έχει φάμε λίγο τέτοιο σαλαμάκι. Δεσσάδεχα. Να τι το έφαγε. Όχι, άλλη μία εδώ, πάμε. Πάμε να την ταΐσουμε. Ναι, όπα, έπεσε. Αυτή. Να, εδώ. Το δίνω βιαστικά. Το δίνω μακριά. Τρώμε λιγάκι. Ναι. Και αυτό το δύο και τις στήσουμε. Και αυτό ήταν το βίντεο, 3 γάτσες. Αυτό είναι το μπολάκι ίδιο με αυτό που τους είχα αφήσει νερό και δείτε τώρα πως είναι μέσα. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Όπα, από εκεί έχει, εντάξει. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Εύχομαι να σας άρεσε. Γεια σας!